Το καλό πια. Μήνυση το Ραπτόπουλο, ο Κόντης. Πού ήσασταν τότε? Κάνε τα μετά, μήνυση, ο Κόντης το Ραπτόπουλο. Καλά τον κάνουνε. Καλά τον κάνουνε. Δώσε εδώ αυτό. Φέρε το mail εδώ. Το θέλεις, Ας τα μηνύματα, ρε. Άστα τα μηνύματα. Πάρ' τα μηνύματα από εκεί. Άλλο πράγμα. Πάρε. Λοιπόν, είχατε το μέλι. Γεμάτο. Μελάκι ωραίο. Βάλ το δάχτυλο λίγο έτσι. Άντε βάλε αυτό. Και γλύψε λίγο. Είχαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Μη γελάς. Παπαγεωργόπουλος. Στον Άρη εσύ εδώ. Βάλ το δάχτυλο στο μέλι. Γλύψε. Έτσι. Εσείς ξέρεις τι κάνατε? Πήρα το μέλι εδώ. Φάγα το λόγο. Όλο το μέλι. Τι κάνετε μάλλον? Φάγατε όλο το μέλι. Όλο το μέλι το φάγατε. Και φταίει ο Ραπτόπουλος. 15 χρόνια βουτήξατε τη μούρη σας μέσα στο μέλι. Φάγατε όλο το μέλι. Και φταίει ο Ραπτόπουλος τώρα. Φταίει ο Ραπτόπουλος τώρα. Όλο το μέλι φάγατε. Δεν βάλατε το δάχτυλο μέσα. Το δαχτυλάκι. Φάε. 7 εκατομμύρια στον Εραστέχνη Άρη. 7 εκατομμύρια. Πού τα φάγατε 7 εκατομμύρια, ρε? Φάγατε. Βάλτε το δάχτυλο, λέει. Ξέρεις τι ωραίο είναι? Όλο το μέλι. Όλο το μέλι. Και φταίει ο Ραπτόπουλος. Άντε από εκεί. Με επιτρέπει το κυνηγάτε κιόλας. Άντε από εκεί. Εσύ πάλι το γλύψιμο, ναι. Βρίζετε τον Ραπτόπουλο εσείς που κυνηγούσε τον Κόντι, τον Σαουρίδη, τον Έγρη. Το μέλι! Τόσο καιρό περίμενα να γλύψεις ο Φλαμάς. Παπαγεωργόπουλος, φέρει το μέλι. Φάει. Όλη την κανάτα. Τσοχατζόπουλη. Στα σωματεία μέσα. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, όλοι. Να φάτε ρε, δεν είπαμε να μην φάτε. Πάρε με το δάκτυλο και γλύψε. Παιδιά, αληθινό μέλι είναι. Εσείς κάνατε μπάνιο σαν το Ραπτόπουλο, έχει δίκιο. Όχι. Έχει δίκιο. Μπορώ να γλύψω. Γλύψε. Μπορώ να γλύψω, ρε Πούστη, δεν μπορώ. Ωραίο, τελείωσε, τέρμα, έγραψε. Γλύψε. Στο γλύψιμο καλό είσαι. Φάγανε όλοι. Και βρίζει τώρα τον Ραπτόπουλο. Για Σλαμάς έφαγε. Βγήκε ο Διούδης. Αλλά δεν το βρίζει. Να πιάνει το. Πάμε στον κόσμο.